για δύο έργα σε έναν υποθετικό κόσμο. Που είμαστε στο Star Wars, είμαστε μια εταιρεία η οποία κάνει έργα και για τις δύο μεριές, Death Star Expansion, αλλά και Millennium Falcon Upgrades. Και θα θέλαμε να δούμε για τα έσοδα και για τα έξοδα που έχουμε, για το κόστος που έχουμε, ποιο είναι το profit μας και αν πάει καλά αυτή η επιχείρηση overall. Οπότε, αν είχαμε όλα τα data όλης της χρονιάς, θα πηγαίναμε και θα λέγαμε «OK, θέλω να φτιάξω το gross profit μου», το οποίο είναι υπολογιζόμενο από τα άλλα δύο. Μια συντόμευση εδώ είναι το Alt, αφήνουμε H, O, I και κάνουμε auto-fit column width. Οπότε εδώ γράφουμε ίσον, με τα βελάκια εφόσον είμαστε σε edit mode μέσα στο κελί πάμε αριστερά και θέλουμε revenue μείον κόστος. Τώρα εδώ παρατηρούμε ότι όλες οι τιμές είναι θετικές. Σε μια τυπική financial εικόνα μπορεί να βλέπαμε χρηματορροές, cash flow δηλαδή, που σημαίνει ότι το κόστος μπορεί να έχει το αρνητικό πρόσημο μπροστά ή θετικό αν ήταν διορθωτική εγγραφή. Σε κάθε περίπτωση, εδώ τα έσοδα μας ήταν 10.000 και τα έξοδα ήταν 7. Άρα το gross profit ήταν 3.000. Κάτι ακόμα που κοιτάζουν είναι να βάλουμε το GP percentage. Οπότε εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε με ένα F2, να κάνουμε edit το κελί και να βάλουμε το GP percentage. Πώς υπολογίζεται το GP percentage, τι νόημα έχει. Λες, OK, έχω ένα gross profit 3.000. Τι μέρος, ποιανό από τις δύο τιμές θα με ενδιαφέρει να δω, του revenue, δηλαδή των εσόδων. Τι μέρος των εσόδων θα μου μείνει στην τσέπη μου πρακτικά. Άρα, σε gross λογική. Άρα έχω το gross profit και για να δείξουμε το μέρος διαιρούμε. Άρα μέρος προς το σύνολο. Και εδώ μας έχει φέρει ένα 0,3. Αν πιάσουμε τη στήλη από εδώ με το βελάκι, πατάμε το percentage και αυξάνουμε τα δεκάδικα. Αμέσως μπορούμε να δούμε μια γρήγορη εικόνα και αν το κάνουμε και πιο οπτικό μπορούμε να βάλουμε και κάποιες μπάρες. Οπότε εδώ εύκολα μπορούμε να δούμε ότι υπήρχε μια πτώση τον Μάρτιο για το Death Star Expansion. Όσο εδώ καλά. Αν ήθελα να δω διαφορά με προηγούμενο μήνα, στον πίνακα εδώ, τον δομημένο, θα ήταν δύσκολο. Οπότε, τι μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, τι φτιάξαμε, φτιάξαμε αυτές τις δύο στήλες. Οπότε, αυτές τις δύο στήλες τώρα θα τις διώξουμε για να τα φτιάξουμε όλα από την αρχή σε ένα pivot. Κάνω delete και όπως έχουμε το focus μας σε ένα κελί μέσα στον πίνακα, πατάμε insert, pivot table, μας ρωτάει πού να βάλει τα δεδομένα, ας πούμε στο existing worksheet για να μπορούμε να βλέπουμε όλες τις πηγές μαζί και θα κλικάρουμε που θέλουμε να εμφανιστεί στο F1. Πατάμε OK. Τώρα, ένα πρώτο βήμα που κάνω συνήθως είναι στα pivot table options, απενεργοποιώ το auto fit column width on update για να έχω εγώ τον πλήρη έλεγχο του πλάτους των στυλών που θα δημιουργηθούν. Οπότε, ένα στοιχείο, φέρνω τα project name στις γραμμές, οπότε βλέπουμε μια unique λίστα όλων των έργων που έχουμε, άρα ορθώς έχουμε δύο έργα όλα και όλα και θα φέρουμε το month. Τώρα πριν το φέρουμε θέλουμε να καταλάβουμε λίγο τι είναι αυτό το month. Στο month έχω βάλει 1η του 25, 1η Δευτέρου του 25 που είναι η εύκολη ημερομηνία για να παράξεις σε κάθε μήνα και μετά την κάθε ημερομηνία την έχουμε συμβολήσει με ένα custom format στο view μας που είναι month, year, για να μπορούμε να βλέπουμε το μήνα οπτικά. Άρα, αν θα το φέρω το month κάτω από το project name, αυτό θα αναγνωρίσει αμέσως τους μήνες και θα παράξει κάποια groupings. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι από τη μεταβλητή month, που είναι η τελευταία, έχουν γίνει κάποια groupings, ανά day και ανά month. Αν είχαμε παραπάνω του ενός χρόνου, θα μας είχε years και quarters. Αν τώρα που είμαστε στο μοναδικό χρόνο, το 2025, θέλαμε τα quarters, θα πηγαίνουμε εδώ σε μία από τα groupings, θα κάνουμε δεξί κλικ group και θα λέγαμε θέλω και τα quarters και θα μας τα εμφάνιζε κάπως έτσι. Όσο εδώ καλά, διώχνουμε days, διώχνουμε quarters και κρατάμε τους μήνες. Τώρα, τους μήνες, επειδή είναι σταθερό το μήκος του και μέγιστο μέχρι 12, μπορούμε να τους βάλουμε και στις στήλες μας. Άρα, τι θα πούμε εδώ, θα πούμε ότι θέλουμε να φέρουμε
τις τιμές revenue για αρχή. Οπότε εδώ βλέπουμε σε μια σειρά revenue ανά project και δίπλα ακριβώς μπορούμε να φέρουμε το κόστος. Ωραία. Τώρα, θέλουμε να υπολογίσουμε το gross profit. Πώς το υπολογίζουμε? Θα πάμε στο Analyze, Field Items Set, Calculated Field και θα πούμε εδώ πέρα ότι θα ονοματίσουμε μια μεταβλητή gross profit. Αυτή η μεταβλητή gross profit, κάνοντας κλικ στο revenue, θα μας το φέρει σε ένα μεταβλητή πάνω, πατάμε το μείον, cost, την ίδια λογική ακριβώς που κάναμε και πριν. Και πατάμε OK. Τι παρατηρούμε? Ότι δημιουργήθηκε μια στήλη που έχει το sum of gross profit και δημιουργήθηκε και μια έξτρα μεταβλητή εδώ. Τώρα εδώ μας δείχνει ορθώς 3.000, 4.000 και ούτω καθεξής. Εδώ μπορούμε να κάνουμε ένα έξτρα trick. Αν θα θέλουμε να δούμε πώς σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα πώς μεταβάλλεται αυτό το gross profit, θα μπορούσαμε να διώξουμε για να καθαρίσουμε λίγο τον πίνακα τα περιττά μας στοιχεία για να κρατήσουμε μόνο το gross profit και να πούμε θέλω πάλι το gross profit, παρότι είναι τσεκαρισμένο, αν το τραβήξουμε πάλι στα values θα μας φτιάξει μια δεύτερη version αυτού του gross profit για να το παρουσιάσουμε με κάποιον άλλο τρόπο. Οπότε εδώ πάμε value field settings και θα πούμε ότι θέλουμε αυτά τα δεδομένα να μας τα δείξεις ως percentage difference from και εδώ μας δίνει επιλογές. Εμείς θέλουμε το month, αυτό που έχουμε χρησιμοποιήσει και η σχέση να είναι με το προηγούμενο. Δηλαδή θέλουμε να μας πει τι μεταβολή είναι το 4.000 σε σχέση με το 3.000 και να μας απαντήσει το ποσοστό, αν πηγαίνει καλύτερα ή χειρότερα. Πατάμε OK. Και εδώ μπορούμε να δούμε μια άλλη μορφή gross profit percentage, αυτή τη φορά ως difference σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα. Άρα, εδώ μπορούμε να δούμε κάτι ενδιαφέρον. Αν αλλάξουμε θέσεις στα projects και στα months, μπορούμε να δούμε κάτι ενδιαφέρον. Βλέπουμε ότι σε επίπεδο μήνα το Death Star πήγαινε σχετικά καλά και ο Μάρτης σε σχέση με το Φλεβάρι ήταν 12,5% κάτω. Όντως βλέπουμε ότι υπήρχε μια σχέση μειωτική και στο κόστος και στο revenue, αλλά παρόλα αυτά το gross profit ήταν ακόμα χειρότερο. Αλλά αν το βλέπαμε σε επίπεδο επιχείρησης για τον Μάρτη, θα βλέπαμε ότι για τον Μάρτη και με τα δύο έργα μαζί είχαμε 0% grand total σε gross profit percentage difference σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα. Άρα είναι σαν να μην υπήρξε αυτός ο μήνας. Και βλέπουμε ότι μετά διορθώθηκε η κατάσταση και στον Απρίλιο σε σχέση με τον Μάρτι είχαμε πάλι μια αύξηση. Οπότε αυτό είναι ένα γρήγορο view. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε και πιο όμορφο χρησιμοποιώντας κάποια έτοιμα templates που μπορεί να έχει το Excel και να αλλάξουμε labels, να αλλάξουμε τίτλους ή ακόμα να το φέρουμε και σε ένα recommended chart ή σε ένα pivot chart, ας πούμε αυτό, και να γίνει ακόμα πιο προφανής η διαφορά. Εδώ αν πατήσουμε Alt θα μπορέσουμε να κλειδώσουμε πάνω στο grid line την όποια μεταβολή του chart κάνουμε για να μην παιδευόμαστε. Οπότε εδώ εύκολα βλέπουμε το αρνητικό 12,5% που εδώ μπορεί να μην φαινόταν. Το οποίο και πάλι θα μπορούσαμε πιο εύκολα να το κάνουμε με ένα data bar και να πούμε ότι ναι, εδώ είναι προφανής η διαφορά και μπορούμε να εντοπίσουμε εύκολα ό,τι και να γίνει. Που μας βοηθάει επίσης το pivot, αν ήμασταν στον Ιούνιο όπως είμαστε τώρα, τα δεδομένα του Ιουλίου και έπειτα δεν θα υπήρχαν. Και αν βασιζόμασταν σε αυτό το πίνακα από κάποιο export που να μπορεί να μας το έδινε κάποιος άλλος, εμείς θα πρέπει να κάνουμε την ίδια δουλειά ξανά και ξανά. Ενώ θα μπορούσαμε απλά να αντικαταστήσουμε τα δεδομένα του πίνακα αυτού και να πατήσουμε ένα δεξί κλικ refresh στο pivot μας για να έρθουν τα δεδομένα. Θα κάνω την ανάποδη άσκηση εξαιρώντας κάποιες γραμμές, άρα θα πω delete table rows και αντίστοιχα για το άλλο έργο delete table rows και κάνοντας refresh δίπλα θα δούμε την αντίστοιχη μεταβολή.